Γεια σας παιδιά, εδώ Bill Gamer GR και σήμερα κάνουμε το Q&A. Ναι. Ας αρχίσουμε από το Captain Kappa που είναι ο φίλος του TV. Να πάτε να κάνετε όλοι like και subscribe. Με ρωτάει, σκέφτεσαι να κάνεις 19 Q&A. Δεν ξέρω άμα κρατήσει πολύ το κανάλι, μπορεί. Ρωτάει ο Marine Ball TV, αψού, γιατί δεν είπες γίτσες? Γιατί δεν πρόλαβα. Ο Psychotic Assassin GR, συγγνώμη το λέω λάθος, γιατί ξεκίνησε στο YouTube. Δεύτερον, θα παίξει στο Need for Speed No Limits, είναι πράγματο. Ξεκίνησα το YouTube επειδή βαριόμουν σε κάποια φάση και βλέπω YouTube βίντεο και γενικά όλο αυτό είναι το φάση. Έρχεσαι στο YouTube. Δεύτερο, άμα θα παίξω Need for Speed No Limits, γενικά δεν είμαι φαν τέτοια παιχνίδια racing games με αυτοκίνητα και τέτοια. Προτιμώ FIFA και τέτοια. Ναι, αυτό. Θα κάνεις από το Hero Gamer GR, θα κάνεις UFC server. Άμα ήξερα θα έκανα. Captain Bow GR, είσαι Bone? Είμαι Bone. Είσαι Tekes? Είμαι Tekes. Είσαι Gamer? Of course και είμαι Gamer. Πάντα το πω. Επίσης, γιατί δεν κάνεις βίντεο στο YouTube επειδή είσαι yo? Ναι, είμαι yo. Yo. Όχι, βασικά επειδή είναι yo. Ναι, sorry. Ναι. Andreas Gamer. Andrei, πιστεύεις ότι θα πας σε 100 subs με πολλή δουλειά? Ναι, πιστεύω πως θα πάω και με καλά βίντεο. Ναι. Νίκος Μαχέρας, δεν ξέρω. Εδώ σε ρωτάμε. Όχι, αλλού. Φίλιπ Greek Gamer Τσόπουλος. Ναι. Θα παίξεις Minecraft? Παίξει please. Παίζω Minecraft. Γενικά το πιο πολύ υλικό είναι Minecraft στο κανάλι. Δες τα βίντεο τα παλιά. Ναι. Βλέπεις user hole? Ναι, βλέπω user hole. Έλα ρε, τι κάνεις? Καλά. Πιστεύεις ότι είμαι καλός YouTuber? Ναι, πιστεύω πως είσαι πάρα πολύ καλός YouTuber. Μέχρι τα Χριστούγεννα, μέχρι πόσα σας πιστεύεις ότι έχεις πάει? Είσαι προ? Ευχαριστώ και εσύ είσαι προ. Δεν ξέρω πόσα sub θα έχω πάει, εξαρτάται από εσάς αυτό. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, καλά και σκέφτομαι, σας άρεσε, γεια σας.